Λοιπόν, κύριοι, καλό μεσημέρι καταρχάς. Σας ευχαριστώ που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μου για αυτή την σύντομη συνέντευξη τύπου. Δυστυχώς συναντιόμαστε κάτω από δραματικές συνθήκες, κάτω από κρίσιμες συνθήκες, τις οποίες ουσιαστικά υπομένει με μεγάλη υπομονή ο ελληνικός λαός και εμπροκειμένο ο φλωρινιώτικος λαός. Είναι πρωτόγνωρα πράγματα αυτά που συμβαίνουν στην πατρίδα μας. Έχουμε να τα δούμε από την εποχή της Σοβιετικής Ένωσης, να βλέπουμε σε όλη την Αθήνα, και το μεταφέρω αυτό στην Φλόρινα, όπου υπάρχουν ITM να υπάρχουν ουρές. Και το ίδιο φαντάζομαι γίνεται και σε όλη την επαρχία. Είναι συναισθήματα πρωτόγνωρα, οι δικές μας οι γενιές, οι τρεις τελευταίες γενιές δεν το έχουν νιώσει αυτό και βεβαίως έχουν πάθει ένα σοκ. Και θα πω και στη συνέχεια, επειδή γίνεται και ένας παραλληλισμός και μια σύγκριση με τις ουρές για τα συσίτια, που τα δεδομένα είναι τελείως διαφορετικά. Είναι απορίας άξιο πως μέσα σε 5 μήνες όλοι αυτοί οι φωστήρες, οι ψευτοπροοδευτικοί του ΣΥΡΙΖΑ, οι οποίοι διαφήμιζαν τις υψηλές δυνατότητες που είχαν για μια ισχυρή διαπραγμάτευση, πως μέσα σε 5 μήνες τόσοι πολλοί άνθρωποι, μέσα από τόσο πολύ χρόνο διαπραγματεύσεων όπως οι ίδιοι λένε, να φέρουν αυτά τα εκτρά και αυτά τα λίγα αποτελέσματα για το λαό μας. Αφού κατόρθωσαν μέσα σε 5 μήνες να κάψουν όλα τα δυνατά χαρτιά τα οποία είχαν, η Συμμαχία των Λαών του Νότου, που είναι αυτοί οι λαοί, εξαφανίστηκαν. Το χαρτί της Ρωσίας με τα 5 δισεκατομμύρια, που είναι τα δισεκατομμύρια, εξαφανίστηκαν. Το χαρτί της Κίνας, ξεκινάνε να πάνε στην Κίνα και μιλάνε για επανακρατικοποίηση του λιμένα. Το χαρτί της Αμερικής, ενώ η Αμερική τους στηρίζει, αυτοί θέλουν να βγάλουν τον ξηρό, θέλουν να κάνουν το ρώσικο αγωγό φυσικού αερίου και μάλιστα τα κάνουν τώρα που έχουν ανάγκη τη στήριξη της Αμερικής. Αφού εξανέμισαν όλο το ρευστό το οποίο υπήρχε μέσα σε 5 μήνες. Αλήθεια, αφού δεν υπήρχαν πλεονάσματα και παρέλαβαν μια οικονομία σε εχθρή κατάσταση, πώς γίνεται από τον Αύγουστο μέχρι αρχές Ιουλίου, χωρίς να έχουμε πάρει ούτε μία δραχμή ούτε 1 ευρώ, να μην χρησιμοποιούμε και τη λέξη δραχμή, ούτε 1 ευρώ, να μπορούν να πληρώνουν μισθούς και συντάξεις, αφού δεν υπήρχαν τίποτα. Εξανέμισαν λοιπόν όλο το ρευστό, έκαψαν όλα τα χαρτιά τους, έθεσαν χειροπόδαρα τον ελληνικό λαό, τον ξεγύμνωσαν και πήγαν σε μια ουσιαστική διαπραγμάτευση τις τελευταίες 15-20 μέρες. Κάτω από τέτοιες προϋποθέσεις, τι διαπραγμάτευση να κάνεις? Και είδαμε το πρώτο αποτέλεσμα, το 1 δις του email Χαρδούβελη έγιναν 8 δις με υπογραφή Τσίπρα. Και όταν πλέον είδαν ότι δεν μπορούν ούτε και αυτό να το περάσουν, ή εν πάση περιπτώσει εδώ υπάρχουν πολλά ερωτηματικά και θα τα πούμε στη συνέχεια, ξαφνικά αποφάσισαν και έχοντας όλα τα πάντα να χρησιμοποιήσουν τελευταίο διαπραγματευτικό χαρτί, το δημοψήφισμα. Υπολογίζοντας ότι μέσα σε αυτή την εβδομάδα που θα γίνει το δημοψήφισμα θα μπορούσαν να βρουν μία λύση. Μα γιατί να δώσουν λύση όταν πλέον δεν έχεις τίποτα να αντιτάξεις? Δεν θέλω να πιστεύω σε καμία περίπτωση ότι πίσω από όλα αυτά δεν υπάρχει η ανικανότητα, η ανευθυνότητα, η επιπολαιότητα και το συνοθήλευμα των λαθών. Υπάρχουν μόνο αυτά. Δεν θέλω να πιστεύω ότι υπάρχει συγκεκριμένο σχέδιο για να βγάλουν την Ελλάδα από το ευρώ και να το πάνε στη δραχμή. Που και γι' αυτό υπάρχουν πάρα πολλές ενδείξεις. Εγώ πιστεύω το πρώτο. Είτε το πρώτο όμως ισχύει, είτε το δεύτερο είναι τρομακτικό και τρομακτικά για τον λαό της Ελλάδας και για τον φλωρινιώτικο λαό εν τέλει. Εν πάση περιπτώσει, εκεί όμως που οδηγηθήκαμε, με όλα όσα έχουν συμβεί, από τη στιγμή που δεν υπάρχει συμφωνία, γιατί η συμφωνία έχει λήξει στις 30 Ιουνίου, χθες το βράδυ, στις 12 η ώρα, 1 η ώρα. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει συμφωνία. Ας πούμε ότι το 99% του λαού αποφασίζει ναι. Ναι επί ποιου θέματος? Δεν υπάρχει κάτι επίσημο για να πούμε ότι εφόσον εμείς το αποδεχθούμε, το έχουν αποδεχθεί και οι ξένοι και άρα προχωράμε. Όχι επί ποιου θέματος. Δεν υπάρχει καμία συμφωνία γραπτή. Παρόλα τα αυτά, παρότι υπάρχει μια σειρά από αντισυνταγματικές ενδείξεις και αποδείξεις για το δημοψήφισμα,
Λέει το Σύνταγμα ότι πάνω στο ψηφοδέλτιο πρέπει να γράφεται ευκρινώς και εύκολα το ναι ή το όχι, ερώτημα, π.χ. ναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση ή όχι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ναι στο ευρώ ή όχι στο ευρώ, ναι στο ΝΑΤΟ ή όχι στο ΝΑΤΟ, για να μπορεί εύκολα ο λαός να αποφασίζει. Μα εδώ υπάρχουν και αγγλικά γράμματα, αγγλικές λέξεις και υπονοούνται 10 σελίδες. Ποιος έχει διαβάσει 10 σελίδες για να αποφανθεί υπέρ του εγκρίνεται ή δεν εγκρίνεται? Ποιος είχε έναν μήνα τουλάχιστον 20 μέρες για να μπορέσει να ενημερωθεί? Αυτά όλα είναι δείγματα και ενδείξεις αντισυνταγματικότητας. Ας πούμε όμως ότι όλα αυτά είναι διαδικαστικά. Από τη στιγμή που δεν υπάρχουν όλα αυτά, από τη στιγμή που δεν υπάρχει συμφωνία, άρα μοιραία οδηγούμαστε μόνο σε ένα ερώτημα. Ναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ευρώ, όχι στο ευρώ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα λοιπόν ο λαός μας και ο φλωρινιώτικος λαός καλείται να αποφασίσει την Κυριακή. Και καλό το φλωρινιώτικο λαό να μην παρασυρθεί από τα ψευτοδιλήμματα τα οποία περί αντίστασης, περί αξιοπρέπειας και όλα αυτά τα παραμύθια με τα οποία πιπίλιζαν επί 5 μήνες στον λαό, όλα αυτά μας οδήγησαν σε κλειστές τράπεζες, σε ITM, σε επιχειρήσεις οι οποίες ασφιχτιούν και έχουν πάθει έμφραγμα, σε συνταξιούχους και μισθωτούς και όλους τους Έλληνες πολίτες, οι οποίοι υπόκεινται σε αυτή την ντροπιαστική καταπίεση να πάνε για να πάρουν τα 60 ευρώ ή τα 120 ευρώ, κάτι που δεν τιμάει κανέναν. Καλώ λοιπόν τον φλωρινιώτικο λαό, καλώ όλους τους φορείς της Φλόρινας, περιφερειάρχη, αντιπεριφερειάρχες, τους δημάρχους, τα ΕΒΕ, τους εμπορικούς συλλόγους, τις αγροτοσυνεταιριστικές ενώσεις, την Εκκλησία, όλους τους φορείς, ΤΕΗ, πανεπιστήμιο, όλοι μαζί με το λαό να συστρατευτούμε σε μια παστατιά υπέρ του ναι στο ευρώ, υπέρ του ναι της Ευρώπης. Αυτό δεν σημαίνει ότι αποδεχόμαστε μοιραία ό,τι αυτοί θα μας πούν. Είμαστε μέσα στο ευρώ και διαπραγματευόμαστε με αξιοπρέπεια την καλύτερη δυνατή συμφωνία για το λαό μας. Ναι λοιπόν στο ευρώ, ναι όμως στη σκληρή διαπραγμάτευση, και πρέπει να πάμε όλοι μαζί να διαπραγματευτούμε την αξιοπρέπεια και την ευημερία του λαού μας. Και ακόμα αυτή την ίστατη στιγμή, αυτό το πρωτόγνωρο φαινόμενο της κατάρρευσης που ζούμε από το 1974 μέχρι σήμερα, έπρεπε σήμερα κιόλας ο Πρωθυπουργός να συγκαλέσει τους αρχηγούς όλων των κομμάτων υπό τη σκέψη του Προέδρου, αφού υπάρχει διάθεση από όλα τα κόμματα, και από τη Νέα Δημοκρατία και από το ΠΑΣΟΚ και από το Ποτάμι, όλα τα κόμματα τα ευρωπαϊκά, να στηρίξουν τον Πρωθυπουργό. Δεν το κάνει και ούτε διακηρύσει ότι το όχι σημαίνει ότι είμαστε μέσα στο ευρώ. Να βγει και να πει ότι το όχι για εμάς σημαίνει πάντοτε ότι είμαστε μέσα στο ευρώ και ότι αν οδηγηθούμε στη δραχμή με το όχι, εγώ την άλλη μέρα θα παραιτηθώ. Δεν βγαίνει λοιπόν ευθέως να το πει και αυτό υποκρύπτει στις σκοπιμότητες. Επίσης, καλώ τους συμπατριώτες μας, αύριο στις 8.30 ώρα στο Λίγκος, αύριο Πέμπτη, 2 του μηνός, στο Λίγκος, 8.30 ώρα, σε μια ανοιχτή συγκέντρωση υπέρ του όχι, με ομιλητή τον τιμολέοντα Κοψαχίλη, τον βουλευτή Γρεβενών, να συμμετάσχουν, να ενημερωθούν για τις δραματικές τρέχουσες πολιτικές εξελίξεις και να στείλουν το μήνυμα ότι όλοι είμαστε υπέρ του ναι, υπέρ του ευρώ και υπέρ της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σήμερα στο ξενοδοχείο Έσπερος, στην Καστοριά, θα μιλήσω εγώ για το συγκεκριμένο θέμα, υπέρ του ναι και υπέρ της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και καλούμε τον Καστοριανό λαό να έρθει στο ξενοδοχείο Έσπερος για να συμμετάσχει σε αυτόν τον ανοιχτό διάλογο υπέρ του ναι, υπέρ του ευρώ και υπέρ της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κύριε Βουλευτά, αυτή η βιασύνη των 5-6 ημερών για το δημοψήφισμα υποκρύπτει σκοπιμότητα? Θέλω να πιστεύω, το είπα και προηγουμένως, θέλω να πιστεύω ότι είναι μία συνέχεια, μία αλληλουχία λαθών, επιπολαιότητας, ανευθυνότητας και εν τέλει μία ανικανότητας εξαιτίας ενδεχομένως της απειρίας όλων των στελεχών του ΣΥΡΙΖΑ, τα οποία για πρώτη φορά ανέλαβαν κυβερνητικές θέσεις. Πρωθυπουργός και υπουργοί επέδειξαν μια πρωτοφανή ανικανότητα. Θέλω να πιστεύω ότι είναι αυτό. Δεν θέλω να πιστεύω ότι υπάρχουν σκοπιμότητες να οδηγηθεί η Ελλάδα
μετά από αυτή την ασφυξία σε έξοδο από το ευρώ και να οδηγηθούμε στη δραχμή. Υπάρχουν σοβαρές ενδείξεις όμως αυτό που ρωτήσατε, γιατί σας λέω ότι ο κύριος Κουλιαράκης, ο οποίος είναι σοβαρός καθηγητής, δεν ενημερώθηκε για το δημοψήφισμα. Όταν δεν το πληροφορήθηκε, μέσα στην αφέλειά του ή στην αθωότητά του ή στην αλήθεια η οποία τον διακατέχει, είπε: μα τώρα συμφωνήσαμε στο 95% και μας έλειπε ένα 5% για να ολοκληρώσουμε τη συμφωνία. Δεν υπήρχε λόγος να γίνει τώρα το δημοψήφισμα. Αυτό τα λέει όλα, ότι όντως ενδεχομένως υπάρχουν κάποιες σκοπιμότητες. Αυτές θα τις δείξει στο μέλλον η ιστορία και θα δούμε αν όντως είναι κρυμμένες σκοπιμότητες για να οδηγηθούμε εκτός ευρώ και εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μήπως πίσω από αυτές τις κινήσεις κρύβεται αυτό που ακούμε τώρα τελευταία, το λόμπι της δραχμής? Ναι, είναι η ίδια η ερώτηση. Θέλω να πιστεύω ότι δεν υπάρχει αυτό. Σίγουρο όμως είναι ότι μεγάλοι οικονομικοί κύκλοι, οι οποίοι έχουν βγάλει όλα τα κεφάλαια έξω και οι οποίοι δεν ξέρω αν ήταν ένα συγκροτημένο σχέδιο με την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, εάν αυτοί λειτουργούσαν μόνοι τους και οι οικονομικοί κύκλοι από μόνοι τους, πάντως σίγουρο είναι ότι βρίσκοντας την ευκαιρία θα έχουν πιέσει και αυτοί προς την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ να οδηγηθούμε προς αυτή την κατάσταση. Αυτή βέβαια η οικονομική κύκλη για την δική τους την ωφέλεια, η οποία είναι καθαρά οικονομική και μόνο. Ο ΣΥΡΙΖΑ πιστεύω ότι κινήθηκε, όχι αν υπάρχει αυτό το σενάριο, ότι κινείται από πολιτικές σκοπιμότητες. Θέλει την Ελλάδα έξω από το ευρώ, έξω από τον έλεγχο των ευρωπαϊκών δυνάμεων, για να μπορούν να οδηγήσουν το λαό στα μονοπάτια, τα αριστερά μονοπάτια, τα οποία είναι χρεοκοπημένες ιδέες τώρα πια. Έχουν μείνει λίγα κράτη όπως είναι η Βόρεια Κορέα και κάποια άλλα, ακόμα και η Κούβα έχει φύγει και αλλάζει δρόμο. Θέλουν προφανώς να οδηγήσουν ελεύθεροι το λαό εκεί που θέλουν αυτοί, εάν ισχύει, επαναλαμβάνω, αυτό το σενάριο. Για μένα, πρώτο στο σενάριο είναι η ανικανότητα της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ και του ίδιου του Πρωθυπουργού. Και ήμουνα ο πρώτος, σας το λέω αυτό, εάν θα δείτε μέσα στις τοποθετήσεις της Βουλής, ήμουνα ο πρώτος βουλευτής από τους 300, ο οποίος μίλησε πρώτη φορά, αφού είχα πλέον αυτά τα στοιχεία, για έναν πρωθυπουργό άβολο, άτολμο, ο οποίος δεν τόλμησε να συγκρουστεί με το κόμμα του και με 5 βουλευτές οι οποίοι τον αμφισβητούσαν, προτίμησε να διχάσει τον ελληνικό λαό παρά να διχάσει, που δεν θα ήταν διχασμός, να συγκρουστεί με 2-3 βουλευτές του ή 2-3 μέλη του κόμματος για να μπορέσει να δώσει διέξοδο στον ελληνικό λαό. Και φτάσαμε σε αυτό το αδιέξοδο. Κύριε Αντωνιάδη, η Ευρώπη λέει ότι πια δεν υπάρχει τίποτα και ξεκινάμε από μηδενική βάση. Η Νέα Δημοκρατία σε αυτό το νέο πλαίσιο, σε αυτό τη νέα κατάσταση που δημιουργείται, τι πρόταση έχει? Έχει πρόταση? Η πρώτη πρόταση της Νέας Δημοκρατίας ήταν, καταρχάς η πρόταση της Νέας Δημοκρατίας, πριν φτάσουμε σε αυτό, γιατί τώρα δημιουργούνται νέα δεδομένα, ήταν ναι στην διαπραγμάτευση με βάση αυτό το οποίο είχε ήδη συμφωνήσει η Νέα Δημοκρατία. Υπήρχε ήδη μια συμφωνία, η οποία δεν είχε κλείσει βεβαίως. Για να είμαστε αντικειμενικοί, θα πρέπει να λέμε πάντοτε την αλήθεια και ειδικά στις κρίσιμες αυτές στιγμές. Είχε το email Χαρδούβελη, το οποίο προέβλεπε 1 δις, το οποίο ενδεχομένως όταν θα έκλεινε και η Νέα Δημοκρατία, το 1 δις να γινόταν 1,5-2 δις. Αυτό πρέπει να το πούμε. Μπορεί όμως και να γινόταν και 800 εκατομμύρια. Δεν το ξέρουμε. Δεν είναι η Νέα Δημοκρατία και δεν ξέρουμε τα αποτελέσματα. Ήταν όμως μία βάση συζήτησης. Από τη στιγμή που ήταν μία βάση συζήτησης και από τη στιγμή που ο ΣΥΡΙΖΑ βγήκε ως καλύτερος διαπραγματευτής, ήταν αυτός ο οποίος μας έλεγε ότι θα προβεί σε παροχές 12 δις και τελικά μας αντέτεινε τα 8 δις αφέμαξη από τον ελληνικό λαό. Δηλαδή πάμε στα 20 δις διαφορά από αυτό το οποίο είχε προτείνει. Ήταν λοιπόν ο καλός διαπραγματευτής, ο οποίος όμως μας οδήγησε εντελώς στην αντίθετη πλευρά. Το ξεκινάμε από μηδενική βάση είναι ότι χειρότερο. Στη μηδενική βάση πλέον, να είστε σίγουροι, πολύ το φοβάμαι, θα ξαναγυρίσουμε στην εποχή των περικοπών των μισθών, των περικοπών των συντάξεων. Η ρήτρα μηδενικού ελλείμματος στις επικουρικές ή αυτό που είπαμε για το ΕΚΑΣ θα είναι ρήτρα μηδενικού ελλείμματος στις συντάξεις. Θα έχουμε περικοπές και στους μισθούς και στις συντάξεις.
Θα έχουμε το νέο ειδικό μισθολόγιο, το οποίο ήδη το είχε συμφωνήσει ο κύριος Τσίπρας, αλλά ενδεχομένως με πιο σκληρούς όρους. Άρα, σε αυτό το νέο τοπίο, το αρνητικό που προδιαγράφεται, η μόνη λύση πλέον είναι, δεν μπορούμε να βάλουμε εμείς τους δικούς μας όρους. Μπορούμε όμως να αντιτείνουμε ένα ενιαίο μέτωπο με όλους τους πολιτικούς αρχηγούς. Πρέπει να ζητήσει ο Πρωθυπουργός από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας να καλέσει όλους τους αρχηγούς και ουέ και αλίμονο στον αρχηγό ο οποίος δεν θα πάει. Εκεί πλέον θα βρεθεί πρώτον ευθυνών του. Δεν υπάρχει Έλλην πολίτης, αλλά και ούτε Έλληνας αρχηγός, πολιτικός αρχηγός, ο οποίος πλέον σε αυτή τη δύσκολη κατάσταση να μην πάει και όλοι ενωμένοι με μια γροθιά πλέον να διασφαλίσουμε την καλύτερη λύση για τον ελληνικό λαό. Την καλύτερη συμφωνία. Αυτό σημαίνει και αλλαγή της κυβέρνησης. Δεν είναι απαραίτητο. Εμείς δεν θα αλλάξουμε τη βούληση του ελληνικού λαού και ούτε και πριν, αν γινόταν, δεν θα αλλάζαμε τη βούληση του. Απλώς θα ενισχύαμε την διαπραγματευτική δυνατότητα του Πρωθυπουργού και της κυβέρνησης. Η κυβέρνηση θα πήγαινε έχοντας από πίσω τους 5 αρχηγούς μαζί της. Και εδώ, για να μην τρώμε και το δίκιο, η πρώτη, η οποία πρώτος το έχει προτείνει αυτό, το Πασόκ. Το Πασόκ ήταν αυτό και επί Βενιζέλου, κυρίως επί Βενιζέλου, αλλά και με τη νέα αρχηγό πρότεινε συνεχώς οι αρχηγοί όλοι να μαζευτούν και να πάνε όλοι να διαπραγματευτούν από κοινού το νέο πλαίσιο. Και το ποτάμι ήταν αυτό το οποίο ήταν στον ίδιο μήκος κύματος, το οποίο λιδωρήθηκε γιατί έλεγε ότι όποια συμφωνία συμφωνήσει η κυβέρνηση, όχι οποιαδήποτε συμφωνία, γιατί λέει τη στιγμή που η κυβέρνηση συμφωνήσει επί μια συμφωνία σημαίνει ότι δεν θα είναι και τόσο κακιά. Και βεβαίως και η Νέα Δημοκρατία έκανε τη στροφή και ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, ο οποίος και αυτός έθεσε στην διάθεση του Πρωθυπουργού τον εαυτό του και όλη τη Νέα Δημοκρατία. Τι καλύτερο θα μπορούσε να έχει ένας Πρωθυπουργός που δεν το είχαν οι προηγούμενες κυβερνήσεις και του Σαμαρά και του Βενιζέλου και του Παπαντρέου. Δεν το είχαν αυτό. Προχωρούσαν μόνοι τους. Δηλαδή βγήκε αγκαλιά με τον Καμένο και με τη Χρυσή Αυγή και νομίζει ότι σώθηκε. Όταν όλες οι ευρωπαϊκές δυνάμεις θέλουν να το στηρίξουν, δεν μπορώ να καταλάβω εάν έχουν συναίσθηση του κινδύνου και της πραγματικότητας. Τελικά αποδεικνύεται ότι δεν την είχαν. Και εγώ ξέρετε ότι, και εδώ οφείλω να το πω, δεν ήμουν στην κατηγορία των κινδυνολόγων. Όντως δεν πίστευα ότι θα φτάσουμε εδώ. Έβγαιναν συνάδελφοι και από τη Νέα Δημοκρατία και από το ΠΑΣΟΚ και από τα άλλα κόμματα και λέγανε ότι την Παρασκευή, αν δεν γίνει, θα πτωχεύσουμε. Το Σάββατο, αν δεν γίνει, και πράγματι διαψεύστηκαν για μερικές εβδομάδες, σήμερα όμως επιβεβαιώθηκαν. Και εμείς που λέγαμε ότι δεν είμαστε υπέρ της κινδυνολογίας, διαψευθήκαμε. Ορίστε, φτάσαμε στα ακραία αποτελέσματα. Κύριε Αντωνιάδη, έχετε να σχολιάσετε την κίνηση της Προέδρου της Βουλής να κλείσει τη Βουλή? Ναι. Καταρχάς, ελπίζω ότι δεν το έκανε για να μην μπορέσει, εάν θέλει η κυβέρνηση, να πάρει πίσω το δημοψήφισμα. Θέλω να πιστεύω ότι δεν το έκανε γι' αυτό. Επειδή όμως γνωρίζουμε το πώς λειτουργεί η κυρία Κωνσταντοπούλου, ότι σε όλες τις κινήσεις υπάρχει σκοπιμότητα και, για να πω την αλήθεια, μικροκομματική σκοπιμότητα και ενδεχομένως μικροπροσωπική σκοπιμότητα, επειδή θέλει να υπερασπίσει τις δικές της προσωπικές ιδέες, ανήκει στο σκληρό πυρήνα του ΣΥΡΙΖΑ, που είναι κόντρα στην Ευρώπη και κόντρα στις φιλοευρωπαϊκές πολιτικές. Θέλω να πιστεύω ότι δεν είναι αυτό. Ελπίζω ότι το έκανε για να βοηθήσει τους βουλευτές να αφιερωθούν απερίσπαστοι ο καθένας σε αυτό το οποίο πιστεύουν και να ενημερώσει το εκλογικό σώμα. Εάν όμως το έκανε γι' αυτό, τότε νομίζω ότι αυτό είναι αχαρακτήριστο και απαράδεκτο. Και αυτό βεβαίως θα φανεί εάν αύριο ή μεθαύριο, έστω για την Πέμπτη ή για την Παρασκευή, ο Πρωθυπουργός ζητήσει να συγκληθεί εκτάκτως η Βουλή για να αποφασίσει κάτι διαφορετικό, την απόσυρση του δημοψηφίσματος και όλα τα συναφή. Σας ευχαριστώ. Αυτό δεν το θεωρούμε κινδυνολογία, το θεωρούμε σενάριο.